έχει κουράσει όλη αυτή η κατάσταση. 7 χρόνια το ίδιο σενάριο. Καλά, δεν έχει ελπίδες για πουθενά κοντά. Δεν δήλωσε νησιά, γι' αυτό και δεν την πήρανε στην πρώτη φάση. Άρα έχει ελπίδες. Τι να σου πω, βρε Κώστα. Να δούμε, μήπως και. Τι τραβάτε κι εσείς, ρε φίλε. Ζητώ φιλό σου. Γεια σου, Κώστα. Να σου πω, δεν ανεβαίνεις πάνω για καμιά μπύρα? Όχι. Πάω κατευθείαν σπίτι. Θα έχει σαλτάρει και από την αναμονή. Άστο. Καλά ρε Στήση, καλό βράδυ. Φιλιά στη Ρένα και καλή τύχη. Έγινε, γεια. Εντάξει Βασιά, θα τα πούμε από κοντά. Βγήκαν. Ναι. Φιλάκια στα παιδιά. Γεια. Πού είσαι, γιατί δεν απαντάς? Το είχα στο αθόρυβο. Τι έγινε, βγήκαν? Ναι, μόλις. Και? Καστοριά πάλι. Όχι ρε γαμότο. Ναι. Εσύ έλεγες ότι μπορεί... Έλεγα, αλλά... Πότε παρουσιάζεσαι? Τη Δευτέρα, Κυριακή πρέπει να φύγω. Σχολείο έμαθες? Στο ίδιο. Τον εαυτό μου να πληρώνω, όπως καταλαβαίνεις. Τουλάχιστον θα είσαι γνωστό περιβάλλον. Διευθυντής, ο ίδιος. Δεν θα φας εσύ? Όχι. Τι? Ναι, ευτυχώς, ο κύριος Βασίλης. Μίλησα με τη Βάσια. Πάλι καλά. Να μην έχουμε τα προπέρσινα. Τουλάχιστον θα ξαναδώ τα μωρά μου. Δικά μας μωρά να δούμε πότε θα κάνουμε. Γιατί το κάνεις τώρα αυτό? Νομίζεις ότι εγώ το θέλω? Έλεγα ρε παιδί μου, μήπως το έκαιγες και δεν πήγαινες. Να ζήσουμε κι εμείς σαν άνθρωποι, σαν ζευγάρι. Και τζάμπα τόσα χρόνια στα κατσάβραχα. Είπα, μήπως στο κάτω-κάτω μέσα μπαίνουμε οικονομικά. 2 χρόνια ποινή είναι ρε εσύ, 2 και μετά άντε για διορισμός. Μια κουβέντα είπα. Δεν θα φας. Την κυρία Βούλα να πάρεις τηλέφωνο. Μήπως έχει ξενίκια στο το σπίτι. Ναι, σε λίγο. Έλα. Ναι, Καστοριά πάλι. Άσε.